Χαίρετε! Σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με την ενότητα της Access. Το σύστημά μας εδώ έχει Windows 10 και για να ξεκινήσουμε το τεστ πηγαίνουμε στην έναρξη. Από το φάκελο Be Prepared κάνουμε δεξί κλικ στο Be Prepared Global Cert, περισσότερα, εκτέλεση με δικαιώματα διαχειριστή. Για την ενότητα της Access επιλέγουμε βάσεις δεδομένων. Όπως βλέπετε υπάρχουν 5 διαθέσιμα τεστ, εμείς θα κάνουμε το τρίτο, επομένως επιλέγουμε, πατάμε OK και περιμένουμε να φορτώσει το τεστ μας. Εδώ βλέπουμε την πρώτη ερώτηση, αριστερά είναι ο αριθμός της ερώτησης, δεξιά βλέπουμε ότι έχουμε 30 ερωτήσεις συνολικά. Υπάρχει το χρονόμετρο, το οποίο κυλάει αντίστροφα και το κουμπί του τερματισμού, αν θέλουμε να τερματίσουμε το τεστ πριν ολοκληρώσουμε όλες τις ερωτήσεις. Εκτός από την επιβεβαίωση, η οποία σημαίνει ότι έχω υποβάλει την απάντησή μου, υπάρχει το κουμπί της ανανέωσης, το οποίο το χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να καθαρίσει η ερώτηση. Και έχουμε και τα κουμπάκια προηγούμενη και επόμενη, με τα οποία μπορούμε να μεταβούμε αντίστοιχα σε μία προηγούμενη ή επόμενη ερώτηση του τεστ, αγνοώντας ουσιαστικά τη συγκεκριμένη ερώτηση που βλέπουμε μπροστά μας. Όταν αγνοώ μία ερώτηση, θα εμφανιστεί ξανά στο τέλος. Η ερώτηση νούμερο 1 είναι μία θεωρητική ερώτηση και λέει «Βάση δεδομένων είναι α. Μια οργανωμένη συλλογή δεδομένων τα οποία σχετίζονται μεταξύ τους, β. Μια οργανωμένη συλλογή πληροφοριών από τις οποίες προκύπτουν τα δεδομένα, γ. Μια οργανωμένη συλλογή φωτογραφιών από τις οποίες προκύπτουν τα δεδομένα ή δ. Μια οργανωμένη συλλογή εγγράφων τα οποία σχετίζονται μεταξύ τους. Η σωστή απάντηση είναι το α. Βάση δεδομένων είναι μία οργανωμένη συλλογή δεδομένων, τα οποία σχετίζονται μεταξύ τους. Επιλέγω το α και πατάω επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 2. Διαγράψτε τη σχέση μεταξύ των πινάκων Lept IPOPS και κάρτα IPOPS της τρέχουσας βάσης δεδομένων. Για να βρούμε τις σχέσεις, ερχόμαστε στην καρτέλα «Εργαλεία βάσης δεδομένων». Επιλέγω «Σχέσεις». Μου λέει εκφώνηση για μια σχέση που ήδη υπάρχει. Είναι αυτή μεταξύ των πινάκων Lept IPOPS και κάρτα IPOPS. Άρα θα κάνω δεξί κλικ πάνω στη σχέση και θα επιλέξω «Διαγραφή». Και στη συνέχεια επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 3. Στο ερώτημα «Επικοινωνία εξεταστών της τρέχουσας βάσης δεδομένων» καθορίστε κριτήριο αναζήτησης εγγραφών που θα εμφανίζει μόνο αυτές που οι τιμές στο πεδίο επώνυμο θα τελειώνουν σε «ως» και αποθηκεύστε το. Έρχομαι να βρω το ερώτημα «Επικοινωνία εξεταστών» και να κάνω δεξί κλικ για να επιλέξω προβολή σχεδίασης. Στο πεδίο επώνυμο θα έρθω στο κριτήριο να κάνω ένα κλικ για να ενεργοποιηθεί το πλαίσιο. Θα πρέπει να προσέξω η γλώσσα πληκτρολόγησής μου να είναι στα αγγλικά, γιατί το κριτήριο που θα βάλω θα είναι το like. Επομένως γράφω like, κενό, αστεράκι, αλλάζω σε ελληνικά και βάζω το «ως». Άρα επώνυμο που θα τελειώνουν σε «ως». Έρχομαι στη δισκέτα μου να αποθηκεύσω και επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 4. Δημιουργήστε κενή μη συνδεδεμένη έκθεση και αποθηκεύστε την με όνομα κενή έκθεση στην τρέχουσα βάση δεδομένων. Έρχομαι στην καρτέλα «Δημιουργία»,
και επιλέγω κενή έκθεση. Έρχομαι στη δισκέτα να αποθηκεύσω για να πληκτρολογήσω το όνομα που μου ζητάει. Κενή έκθεση. Πατάω OK και επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 5. Ποια από τα ακόλουθα μεγέθη του τύπου δεδομένων αριθμός δεν υπάρχει σε μία βάση δεδομένων της Microsoft Access? Α. Πραγματικός διπλής ακρίβειας. Β. Πραγματικός τριπλής ακρίβειας. Γ. Πραγματικός απλής ακρίβειας. Αυτό που δεν υπάρχει είναι ο πραγματικός τριπλής ακρίβειας, επομένως επιλέγω το Β και πατάω επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 6. Οι στήλες ενός πίνακα σε μία βάση δεδομένων ονομάζονται Α. Πρωτεύοντα κλειδιά, Β. Εγγραφές, Γ. Πεδία ή Δ. Σχέσεις. Οι στήλες ονομάζονται Γ. Πεδία. Επιλέγω και πατάω επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 7. Τι είναι για έναν πίνακα μιας βάσης δεδομένων το πρωτεύον κλειδί? Α. Μία εγγραφή με μοναδικές τιμές για κάθε σχέση του. Β. Μία εγγραφή με μοναδικές τιμές για κάθε πεδίο του. Γ. Ένα πεδίο με μοναδικές τιμές για κάθε εγγραφή του. Ή Δ. Μία σχέση με μοναδικές τιμές για κάθε εγγραφή του. Το πρωτεύον κλειδί είναι ένα πεδίο με μοναδικές τιμές για κάθε εγγραφή του, επομένως επιλέγω το Γ και πατάω επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 8. Ποιος από τους ακόλουθους τύπους δεδομένων σε μία βάση δεδομένων της Microsoft Access υποστηρίζει το μεγαλύτερο μέγεθος κειμένου? Α. Το ναι όχι, Β. Το υπόμνημα, Γ. Το κείμενο ή Δ. Ο αριθμός. Η σωστή απάντηση είναι Β. Το υπόμνημα. Επιλέγω και πατάω επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 9. Ποια από τα ακόλουθα μεγέθη του τύπου δεδομένων αριθμός δεν υπάρχει σε μία βάση δεδομένων της Microsoft Access? Α. Ακέραιος, Β. Μεσαίος ακέραιος ή Γ. Μεγάλος ακέραιος. Δεν υπάρχει Β. Ο μεσαίος ακέραιος. Επιλέγω και πατάω επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 10. Χρησιμοποιώντας τη φόρμα εκπαιδευτές της τρέχουσας βάσης δεδομένων, διαγράψτε την εγγραφή που η τιμή της στο πεδίο κωδικός είναι 5. Έρχομαι να βρω τη φόρμα εκπαιδευτές και να κάνω δεξί κλικ, άνοιγμα, για να έρθω μετά στην προβολή και να επιλέξω προβολή φύλου δεδομένων. Η εγγραφή με τιμή στο πεδίο κωδικός 5 είναι αυτή εδώ. Θα έρθω εδώ στο πλάι για να γίνει ο κέρσορας μου αυτό το μαύρο βέλος. Θα κάνω ένα αριστερό κλικ για να επιλέξω τη συγκεκριμένη εγγραφή και στη συνέχεια δεξί κλικ και διαγραφή εγγραφής. Αποθηκεύω και επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 11. Χρησιμοποιώντας τον τρέχοντα πίνακα, εισάγεται εγγραφή με δεδομένα το κείμενο Αλέξανδρος στο πεδίο όνομα και τον αριθμό 499 στο πεδίο δίδακτρα και κατόπιν αποθηκεύστε την εγγραφή. Έρχομαι στο πεδίο όνομα εδώ κάτω να κάνω ένα αριστερό κλικ για να ενεργοποιήσω το πλαίσιο. Πληκτρολογώ Αλέξανδρος και έρχομαι και στα δίδακτρα να σβήσω το 0 και να γράψω 499 για να αποθηκεύσω την εγγραφή εκτός από τη δισκέτα
μπορώ να κάνω αριστερό κλικ πάνω στο μολυβάκι. Επομένως, αφού αποθηκεύσω, έρχομαι να πατήσω επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 12. Στον τρέχοντα πίνακα δημιουργήστε κανόνα επικύρωσης στο πεδίο περιοχή που να επιτρέπει την εισαγωγή κειμένου που είναι ίσο με Αθήνα και κατόπιν αποθηκεύστε τον. Για να δημιουργήσω κανόνα επικύρωσης θα πρέπει να πάω σε προβολή σχεδίασης. Επομένως έρχομαι να κάνω εδώ δεξί κλικ και να επιλέξω προβολή σχεδίασης. Θα έρθω στην περιοχή, εδώ στο πεδίο περιοχή, να κάνω αριστερό κλικ για να εμφανιστούν οι ιδιότητες του πεδίου. Θα μεγαλώσουμε λίγο από εδώ το παράθυρο. Για να βάλω κανόνα επικύρωσης, έρχομαι να κάνω κλικ στο πλαίσιο δίπλα από το κανόνας επικύρωσης. Θέλει να είναι ίσο με Αθήνα, άρα βάζω το ίσο και πληκτρολογώ Αθήνα. Έρχομαι στη δισκέτα να αποθηκεύσω και να πατήσω επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 13. Καθορίστε κριτήριο αναζήτησης εγγραφών στο ερώτημα «Επαφές μαθητών» της τρέχουσας βάσης δεδομένων που θα εμφανίζει μόνο αυτές που οι τιμές στο πεδίο «Ιμ γέννησης» θα είναι προγενέστερες από την 1η Πρώτου 2005 και αποθηκεύστε το. Έρχομαι να βρω το ερώτημα «Επαφές μαθητών». Θα κάνω πάνω το δεξί κλικ και προβολή σχεδίασης. Το πεδίο «Ιμ γέννησης» είναι εδώ πέρα. Κριτήριο, θα έρθω να κάνω ένα αριστερό κλικ για να ενεργοποιήσω το πλαίσιο και θα πληκτρολογήσω, αφού μου λέει προγενέστερες από την 1η Πρώτου, μικρότερο, 1η Πρώτου 2005. Πατάω αποθήκευση και επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 14. Ενώστε με σχέση τύπου 1 προς πολλά τους πίνακες μαθητές και τιλ μαθητών της τρέχουσας βάσης δεδομένων, χρησιμοποιώντας τα πεδία code και μαθητής αντίστοιχα και ενεργοποιήστε την ακεραιότητα αναφοράς. Έρχομαι στην καρτέλα «Εργαλεία βάσης δεδομένων» για να βρω τις σχέσεις. Οι πίνακες που θέλει να ενώσω είναι μαθητές και τιλ μαθητών. Θα πατήσω αριστερό κλικ πάνω στο πεδίο code και με πατημένο το κλικ θα σύρω μέχρι το μαθητής. Ανοίγει το πλαίσιο διαλόγου για την επεξεργασία των σχέσεων. Βλέπω εδώ τα δεδομένα μου αν είναι σωστά. Έρχομαι να ενεργοποιήσω και την ακεραιότητα αναφορών. Πατάω δημιουργία. Βλέπουμε ότι δημιουργήθηκε η σχέση και επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 15. Στον τρέχοντα πίνακα προσθέστε πεδίο με όνομα εγγραφή και τύπο ημερομηνία ώρα και κατόπιν αποθηκεύστε τον. Για να το κάνω αυτό θα πρέπει να πάω σε προβολή σχεδίασης. Έρχομαι να κάνω δεξί κλικ προβολή σχεδίασης. Για να προσθέσω νέο πεδίο θα έρθω κάτω από το τελευταίο, να κάνω αριστερό κλικ και να γράψω το όνομα που μου ζητάει. Θέλει να έχει όνομα εγγραφή και δίπλα στον τύπο δεδομένων θα πατήσω το βελάκι να ανοίξει αναδυόμενη λίστα και να επιλέξω ημερομηνία και ώρα. Αποθηκεύω από τη δισκέτα μου και επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 16. Μεταβείτε στην 10η εγγραφή χρησιμοποιώντας τη φόρμα στοιχεία μαθητών της τρέχουσας βάσης δεδομένων και αφήστε το παράθυρο ανοιχτό.
Έρχομαι να βρω τη φόρμα στοιχεία μαθητών. Κάνω διπλό αριστερό κλικ για να ανοίξει και για να έρθω στη 10η εγγραφή μπορώ να έρθω εδώ κάτω στο πλαίσιο, να κάνω ένα αριστερό κλικ για να το ενεργοποιήσω, να γράψω 10 και να πατήσω Enter. Βλέπουμε ότι πήγε στη 10η εγγραφή, αφήνουμε το παράθυρο ανοιχτό και πατάμε επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 17. Εκτυπώστε στον εκτυπωτή Demo Printer οποιασδήποτε εγγραφές του πίνακα TIL μαθητών στην τρέχουσα βάση δεδομένων. Έρχομαι στον πίνακα TIL μαθητών, κάνω διπλό αριστερό κλικ για να τον ανοίξω και μετά από την καρτέλα Αρχείο επιλέγω Εκτύπωση και πάλι Εκτύπωση. Θα έρθω στον εκτυπωτή να πατήσω να ανοίξει αναδυόμενη λίστα για να επιλέξω το Demo Printer. OK. Περιμένω 2-3 δευτερόλεπτα για να εκτυπωθεί και πατάω επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 18. Προσθέστε στην ενότητα υποσέλιδο φόρμας της φόρμας STIGMATH της τρέχουσας βάσης δεδομένων ετικέτα με κείμενο τέλος στοιχείων και κατόπιν αποθηκεύστε την. Έρχομαι στη φόρμα STIGMATH. Κάνω δεξί κλικ και προβολή σχεδίασης. Θα μεγαλώσω λίγο το παράθυρο. Το υποσέλιδο φόρμας είναι εδώ πέρα. Για να προσθέσω ετικέτα έρχομαι στα στοιχεία ελέγχου. Η ετικέτα μου είναι αυτή, επομένως επιλέγω και έρχομαι στο υποσέλιδο, με αριστερό πατημένο κλικ σέρνω να δημιουργήσω μία ετικέτα και να πληκτρολογήσω μέσα το κείμενο που μου ζητάει. Τέλος στοιχείων. Αποθηκεύω από τη δισκέτα και επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 19. Στη σχέση τύπου 1 προς πολλά μεταξύ των πινάκων STIGMATH και TIL μαθητών της τρέχουσας βάσης δεδομένων, ενεργοποιήστε την ακεραιότητα αναφοράς. Έρχομαι στην καρτέλα Εργαλεία βάσης δεδομένων για να ανοίξω τις σχέσεις. Η εκφώνηση μου λέει για μία σχέση που ήδη υπάρχει μεταξύ των πινάκων STIGMATH και TIL μαθητών, άρα θα κάνω πάνω της ένα δεξί κλικ και θα επιλέξω επεξεργασία σχέσης για να έρθω να ενεργοποιήσω με ένα κλικ την ακεραιότητα αναφοράς. Να πατήσω OK και στη συνέχεια επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 20. Ανοίξτε σε παράθυρο την εγκατεστημένη εφαρμογή βάσεων δεδομένων. Έρχομαι στην αναζήτηση, βάζω γλώσσα πληκτρολόγησης αγγλικά και έρχομαι να πληκτρολογήσω τα πρώτα γράμματα από την εφαρμογή Access, αριστερό κλικ, περιμένω να ανοίξει σε παράθυρο και πατάω επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 21. Αλλάξτε την προβολή της τρέχουσας έκθεσης σε προεπισκόπησης εκτύπωσης. Για να βρω την προβολή προεπισκόπησης εκτύπωσης θα πρέπει να έρθω στην καρτέλα Αρχείο, να επιλέξω Εκτύπωση και στη συνέχεια Προεπισκόπηση εκτύπωσης. Μόλις φορτώσει η προεπισκόπηση εκτύπωσης, πατάω επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 22. Χρησιμοποιώντας τον τρέχοντα πίνακα, διαγράψτε την εγγραφή που περιέχει την τιμή 5 στο πεδίο R κάρτας. Το πεδίο R κάρτας είναι εδώ. Η τιμή 5 είναι αυτή εδώ, επομένως θα έρθω αριστερά στο πλάι να γίνει ο κέρσορας με αυτό το μαύρο βέλος.
Θα κάνω δεξί κλικ και διαγραφή εγγραφής. Αποθηκεύω και επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 23. Καταργήστε την ιδιότητα του πρωτεύοντος κλειδιού στο πεδίο ταυτότητα του πίνακα ταυτοποίηση της τρέχουσας βάσης δεδομένων και κατόπιν αποθηκεύστε τον. Έρχομαι στον πίνακα ταυτοποίηση να κάνω δεξί κλικ και προβολή σχεδίασης. Το πεδίο ταυτότητα είναι ήδη επιλεγμένο όπως και το πρωτεύον κλειδί, άρα κάνω ένα αριστερό κλικ πάνω του για να το αποεπιλέξω. Έρχομαι στη δισκέτα να αποθηκεύσω και επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 24. Στον τρέχοντα πίνακα αλλάξτε την ιδιότητα μορφή του πεδίου δίδακτρα σε νομισματική μονάδα και κατόπιν αποθηκεύστε τον. Έρχομαι να κάνω δεξί κλικ και προβολή σχεδίασης. Το πεδίο δίδακτρα είναι εδώ κάτω, θα κάνω ένα αριστερό κλικ. Εμφανίζονται οι ιδιότητες του πεδίου. Θέλει να αλλάξουμε τη μορφή. Άρα θα έρθω να κάνω ένα αριστερό κλικ στη μορφή για να ενεργοποιηθεί το πλαίσιο και να μπορέσω να πατήσω το βέλος να ανοίξει αναδυόμενη λίστα, να επιλέξω νομισματική μονάδα, να αποθηκεύσω με τη δισκέτα μου και να πατήσω επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 25. Προσθέστε το πεδίο αριθμός του πίνακα τιλ μαθητών της τρέχουσας βάσης δεδομένων στο ερώτημα επαφές μαθητών ως τελευταίο πεδίο και αποθηκεύστε το. Έρχομαι να ανοίξω το ερώτημα επαφές μαθητών. Θα κάνω δεξί κλικ και προβολή σχεδίασης. Θέλει από τον πίνακα τιλ μαθητών να προσθέσω το πεδίο αριθμός. Κάνοντας διπλό αριστερό κλικ πάνω στο πεδίο αριθμός, μπαίνει αυτόματα σαν τελευταίο πεδίο. Έρχομαι να αποθηκεύσω και να πατήσω επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 26. Χρησιμοποιώντας την κορδέλα στην τρέχουσα βάση δεδομένων, ανοίξτε το πλαίσιο διαλόγου οδηγός ερωτημάτων και αφήστε το ανοιχτό. Έρχομαι στη δημιουργία. Ο οδηγός ερωτημάτων είναι εδώ πέρα. Κάνω ένα αριστερό κλικ για να ανοίξει και πατάω επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 27, άλλη μία θεωρητική ερώτηση. Πώς ονομάζεται ο τύπος του πεδίου που επιτρέπει την εισαγωγή τιμής επιλέγοντας μόνο από δύο διαφορετικές τιμές? Α υπόμνημα, Β κείμενο, Γ υπερσύνδεση ή Δ ναι όχι? Το σωστό είναι το Δ, ναι όχι. Επιλέγω και πατάω επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 28. Δημιουργήστε ερώτημα και αποθηκεύστε το με όνομα τηλέφωνα μαθητών, επιλέγοντας τα πεδία αριθμός και τηλέφωνο του πίνακα τιλ μαθητών της τρέχουσας βάσης δεδομένων. Έρχομαι στη δημιουργία, πηγαίνω στη σχεδίαση ερωτήματος, σέρνω λίγο εδώ το πίνακα να το μετακινήσω. Θέλει να βασίζεται στον πίνακα τιλ μαθητών, επομένως επιλέγω, πατάω προσθήκη και κλείσιμο και θέλει να επιλέξω τα πεδία αριθμός και τηλέφωνο. Άρα κάνω διπλό αριστερό κλικ πάνω στο πεδίο αριθμός, το ίδιο και στο πεδίο τηλέφωνο και στη συνέχεια έρχομαι να αποθηκεύσω για να δώσω και το όνομα τηλέφωνα μαθητών στα ελληνικά. Αλλάζω τη γλώσσα πληκτρολόγησης.
τηλέφωνα μαθητών, OK και επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 29. Καθορίστε ταξινόμηση εγγραφών κατά αύξουσα σειρά στο πεδίο CODE στη σχεδίαση του ερωτήματος κατάσταση τηλεφώνων της τρέχουσας βάσης δεδομένων και αποθηκεύστε το. Έρχομαι στο ερώτημα κατάσταση τηλεφώνων, να κάνω δεξί κλικ και να επιλέξω προβολή σχεδίασης. Το πεδίο CODE είναι εδώ, θα κάνω ένα κλικ στην ταξινόμηση και μετά από το βελάκι θα επιλέξω από την αναδυόμενη λίστα αύξουσα, έρχομαι στη δισκέτα να αποθηκεύσω και να πατήσω επιβεβαίωση. Ερώτηση νούμερο 30. Στην τρέχουσα προβολή του πίνακα, τοποθετήστε το πεδίο IM γέννησης στην πρώτη θέση και αποθηκεύστε τον πίνακα. Το πεδίο IM γέννησης είναι εδώ, θα έρθω να κάνω ένα αριστερό κλικ εδώ μπροστά και στη συνέχεια θα το τσιμπήσω με αριστερό κλικ και θα το σύρω στην πρώτη θέση. Θα αποθηκεύσω με την δισκέτα μου και επιβεβαίωση. Η εξέταση ολοκληρώθηκε. Για να δω τα αποτελέσματα πατάω OK. Το αποτέλεσμα είναι 100%. Μου λέει ότι απαντήσατε σωστά σε 30 ερωτήσεις, γι' αυτό και οι 30 έχουν αυτό το πράσινο τικ μπροστά τους. Αυτό ήταν το τρίτο τεστ της ενότητας της Access.